Ο σκηνοθέτης είναι εδώ, ήρθε από την Ισπανία. Enrique, I've seen also some Greek names in the crew, so you will tell us everything. The first film, The Searcher, is about Orfeo και Eurydike. Βασίζεται στην ελληνική μυθολογία, στο χαρακτήρα της Αρτέμιδος, που ήταν η προστάτηδα των γυναικών. Η θεά αποφασίζει να εξαλείψει αυτή την αδικία που υπάρχει από τους άντρες προς τις γυναίκες και η εμφάνισή της λέει ότι σχετίζεται με την σχέση που έχει με τον Απόλλωνα, τον θεό του ήλιου. Είναι η αδελφή της που θα εμφανιστεί στο κέντρο του ήλιου με τα ξανθά μαλλιά και με την έντονη θέληση. Λοιπόν, και μια εναλλακτική αυτού του χαρακτήρα θα μπορούσε να είναι μια γυναίκα που εκδικείται κάτι από το παρελθόν της ή το παρελθόν κάποιας άλλης γυναίκας. Και ο Ενρίκε προσωπικά πιστεύει ότι υπάρχουν και οι δύο αυτές πλευρές και εκδοχές στην ιστορία. Ο κύριος χαρακτήρας, η Κάρολ, δεν είναι ικανή να πάρει το πιστόλι και να σκοτώσει τον ανδρικό χαρακτήρα. Σαν μια, όπως λέει ο Ενρίκε, μια γυναίκα του καιρού της, αλλά αυτή βασίζεται σε κάποιον που φαίνεται ότι αυτή τη στιγμή είναι μια αυτή ξανθιά γυναίκα που φαίνεται ότι δεν είναι ένας χαρακτήρας της εποχής της. Και ο Σέρτζιο Λεόνε ανέφερε σε μια συνέντευξη οι καλύτερες ιστορίες, ταινίες western, γεννήθηκαν, λέει, στην Οδύσσεια και στην Ηλιάδα. Και πραγματικά, λέει ο Ενρίκε, όλα είναι εμπνεόμενα από αυτά τα δύο μερικά έτη. In the middle of Kill Them All, in the middle have the titles of the film, but it's typical in spaghetti western in that sub-period to put the titles in the middle of the film. I put this for this. Επειδή έβαλε τους τίτλους στη μέση, ήταν τα κλασικά western το κάνουν το ίδιο. Και και κάποιες άλλες ταινίες το κάνουν. Okay. Λοιπόν, εσύ έχεις κάποιους Έλληνες. You have some Greek collaborators. Why? They were in Spain, these people? No. Παπαγεωργίου, Θανάσης. Έχω ένα άντρα που είναι μουσικό. Ναι, μουσικό. Ο άντρας του είναι από Ελλάδα, αλλά μένει στην Ισπανία, ναι. Ναι. Τη μουσική του ποιου χώρο το The music, yeah. This guy. Χαραλαμπίδης. The first in the section we put the music. Χαραλαμπίδης. Πολύ ωραία. It is your genre, Western, or because I know another film of yours that is Western too. And also you act. Also, you are an actor too. Yeah. In this film. Yeah. I'm not a good man. I love the westerns. That is true. But okay, the drowning pool. I put this film here in Tocalcali. It's not western, but in general I like westerns. Yeah, You will continue? Yeah, I have another project, western. Later to the latter, and in this moment I have another, The Bounty Hunter. But short films. Yeah, I have one project for long film, but it's it's very difficult because you can put the contacts. In Spain, you can really put the contacts, the acribos. It's not easy. But for the moment, okay, I make short movies. What's the location? Is it a studio? No, it's the location is in Zaragoza, in the desert from Aragon, and the other part is in Almeria. In Kill Them All is in Almeria.
Leone make 2-3 films, very famous with Clint Eastwood and Henry Fonda. Yeah. But these are free areas? No, it's in the desert it's free, but inside in the villas it's very expensive, really very expensive. It's not easy. Yeah.